Καλησπέρα, Μερούλα. Γεια σας, κύριε Ερμή. Πέρα τα φρούτα σας. Μερούλα, σου έχω πει τόσες φορές να μου μιλάς στον ελληνικό. Συγγνώμη, κύριε. Ρούλη, θέλω να πω. Η δύναμη της συνήθειας βλέπω. Υπόσχομαι να είμαστε την επόμενη φορά να το θυμάμαι. Καλό βράδυ. Καλό βράδυ. Περίμενε! Πού πας? Τι έγινε? Δεν είδα τα φρούτα που σου φέρνω. Αφού πάντα διαλέγω τα καλύτερα. Όχι, Μερούλα. Μια χαρά είναι τα φρούτα. Γι' αυτό άλλωστε ψωνίζω από τον παπά σου τόσα χρόνια. Μην τα λέγω όμως την πόρτα. Δεν λες να περάσεις μέσα για λίγο. Εντάξει, θα περάσω. Να πάρω ένα ποτηράκι για σένα πιούν. Λευκό ή κόκκινο? Κόκκινο είναι τα αγαπημένα μου. Κοκκινένα. Για τις πράλες είναι υπέροχο κόκκινο κρασί. Το έφερε ο θείος μου από το χωριό. Άλλο πράγμα για να έχω μία σχέση με τα ανθελωμένα. Ναι, αλλά το κύμα κρασί δεν μπορείς να ξέρεις τι έχει μέσα. Ένα στα ανθελωμένα ξέρεις. Είναι άμεσα μυροπήρματα. Θα διαφωνήσω. Όσοι έχουν ετικέτα προσφέρουν και μια εγγυημένη ποιότητα. Γιατί μπορείς να ξέρεις αυτό που το έφτιαξε? Ή μήπως αυτός που αναγράφεται στην ετικέτα το έφτιαξε με τα χεράκια του? Ξέρεις, Μερούλα, έχω μόνο εμφιαλωμένο. Να βάλω? Καλά. Για χατήρι σου, δοκιμάζω λίγο. Ξέρεις, Μερούλα, δεν ήθελα να μιλήσουμε για κρασιά. Ούτε να... Δεν θα πω την αρχή. Σε θέλω, εδώ και λίγους μήνες γυρίσεις από τη Θεσσαλονίκη. Αχ, αυτή η Θεσσαλονίκη. Πέρασε τόσα χρόνια εκεί, σχεδόν μισή ζωή. Και εδώ μένα κι άλλα δεν έκανα τη δουλειά μου. Δεν πας λίγο ακόμα. Και εδώ καλά είσαι, Μερούλα. Εδώ είναι η δική σου, εδώ μεγάλωσες. Έχεις και την οικογενειακή σας επιχείρηση. Ναι, αλλά η Θεσσαλονίκη είναι άλλο πράγμα, δεν συγκρίνεται. Έχω ακούσει ότι τα σπίτια είναι παλιά, τα ενίκια ακριβά και έχει και πολύ υγρασία. Αν δεν έχεις εσύ εκεί, δεν ξέρεις. Έχει άλλη ατμόσφαιρα. Δεν είμαι σαν και εδώ. Τέλος πάντων, ας μιλήσουμε άλλη φορά για τη Θεσσαλονίκη. Ξέρεις, Μερούλα. Ακόμα. Έχει αρχίσει να μ' αρέσει τελικά αυτό το κρασί. Χαίρομαι. Ξέρεις, εδώ και λίγους μήνες. Και κάθε Τρίτη δηλαδή, που έρχεσαι και μου φέρνεις το ψώνιο. Κάτι άλλαξε μέσα. Κάτι που με κάνει να θέλω... Πώς να το πω? Πολλά πράγματα. Θα πάρεις λίγο ακόμα. Βασικά, δεν μου φέρνεις ολόκληρο το μπουκάλι. Όπως το έλεγα, εδώ και λίγο μήνες που γύρισα, κάτι άλλαξε μέσα. Κάτι που με κάνει να θέλω να αλλάξω πολλά πράγματα στη ζωή μου. Και να ξέρεις πως δεν μου αρέσουν οι αλλαγές. Όμως... Ούτε εμένα μου αρέσουν οι αλλαγές. Τις αποφεύγω γιατί με αποσυντονίζουν. Δεν τις μπορώ καθόλου. Μα πώς γίνεται αυτό, Μερούλα? Εσύ πήγες άλλη πόλη για να σπουδάσεις. Δεν ήταν αυτό μια αλλαγή στη ζωή σου? Δεν μπορούσα να κάνω κι αλλιώς. Εκεί πέρασα, εκεί έμεινα. Ναι, αλλά αφού σπούδασες, έμεινες εκεί για να δουλέψεις. Δεν ήταν κι αυτό μια σημαντική αλλαγή στη ζωή σου? Όχι, από εκεί σπούδασα και δούλεψα. Ναι, αλλά πρόσφατα που έφυγες από τη Θεσσαλονίκη και ήρθες πίσω στην Αθήνα, γι' αυτό αλλαγή δεν είναι. Δεν μπορούσα να κάνω κι αλλιώς, αφού έχασα τη δουλειά. Δεν ξέρω, γύρισα πίσω στο πατρικό. Σαν να μην άλλαξε τίποτα από τα παλιά. Στέφα, δεν μου αρέσουν οι αλλαγές. Θα με τελάξεις. Μου λες ότι δεν σου αρέσουν οι αλλαγές. Και έχουν αλλάξει τόσα πράγματα στη ζωή σου. Ένα πράγμα μόνο θα σου πω. Τόσα χρόνια ζω σε μια ρουτίνα. Σε μια γκρίζα καθημερινότητα. Και επιτέλους, μετά από τόσο καιρό, εμφανίστηκε μία χτίδα φωτός που θα δεις, που θα δώσει λίγο χρώμα σε αυτή τη ζωή. Ένα βήμα που θα μου οδηγήσει σε κάτι καλύτερο. Ξέρεις, Μερούλα, δεν μπορώ να περιμένω. Κάθε Τρίτη το απόγευμα στις 8, σε αυτό το άτυπο ραντεβού που έχουμε. Θέλω να σε βλέπω κάθε μέρα. Καταλαβαίνεις, Μερούλα. Μερούλα. Μερούλα κοιμήθηκε. Και όλο το μπουκάλι με το κρασί και κοιμήθηκε. Τώρα θα πρέπει να περιμένω την επόμενη εβδομάδα για να της μιλήσω. Τι κούρα σκέφτη σήμερα.
λίγο ακόμη για να πάρω θάρρος και να του το πω. Δεν πειράζει. Ζω στην επόμενη.